δυναμικά, δύναμη, αρχίδια, όλα τα πάντα. Όλα τα έχουμε, όλα τα παίζουμε. Σήμερα Τετάρτη μούφα, αλλά δεν πειράζει. Ως γνωστόν, ο Σαμπάνης γαμάει και Τετάρτη. Και όχι μόνο γαμάει και Τετάρτη, αλλά γαμάει και live! Διότι, όπως σας είχα υποσχεθεί αγαπητοί μακρότες, σήμερα θα φέρω τον κομμενάκι να το γαμίσω live εδώ πέρα. Μέσα στα Σαμπάνη Studios. Θα με ακούτε live να γαμάω την πουτάνα, την γκόμενα. Αυτή τέλος πάντων, της πουτάνας θα γίνει. Νομίζω όμως πως πρέπει πρώτα να ακούσουμε ένα τραγουδάκι έτσι για να ζεσταθούμε, ξέρετε. Να ζεσταθούν οι πουτσές. Τι να πω, για πείτε. Ξέρω τι θα πω, ξέρω. Θα πω ένα τραγουδάκι που ταιριάζει στην ημέρα. Θα πω το «Δεν γαμάω πουτάνες». Πάμε, παιδιά! Δεν γαμάω πουτάνες. Δεν γαμάω πουτάνες. Δεν γαμάω πουτάνες. Δεν γαμάω πουτάνες. Όλες οι γκόμενες τον θέλουν το Σαμπάνι. Όλες οι γκόμενες θέλουν την πουτσα του τη γαμάτη. Ο Σαμπάνης την έχει 380. 1000 μέτρα 380. Ο Σαμπάνης γαμάει και γίνεται σεισμός. Ο Σαμπάνης γαμάει και γίνεται χαμός. Πάλι χτυπιέσαι το μαλάκα. Πάλι κοπανιέσαι. Μείνε τώρα ένα σκιουράκι να γάμεις. Μείνε! Τι μαλακίες είναι αυτές! Φύγε από εδώ! Φύγε! Αϊ συχτήρ. Μαλάκα. Μου κόβει την εκπομπή πάνω στο μίξ. Έχει στα κομμάτια. Συχτήρ. Είναι καλός όμως μίξερ, τι να τον κάνω. Του έχω αδυναμία. Έχει ταλέντο, όχι τίποτα άλλο. Όχι σαν τον άλλο το μαλάκα! Άντε τώρα τα θυμάμαι και φουντώνω. Τι νομίζετε, όλοι είναι DJ σάμπιδες? Ο Μπάμπης είναι ταλέντο true. Δοκιμασμένο, πώς το λένε, τεσταρισμένο. Το παιδί έχει ταλέντο, τι να κάνουμε. Όχι σαν τον άλλο του μαλάκα που με κορόιδεψε και νομίζει ότι με εκμεταλλεύτηκε. Τώρα τίποτα δεν θα κάνει. Η καριέρα του DJ Sab τελειώνει εδώ πέρα! Τι νομίζατε, ότι εγώ σας έλεγα ψέματα και ότι θα το έκανα γαργάρα, ότι θα γαμηθώ live σήμερα για να σας δείξω πόσο γαμιάς είμαι και πόσο γαμάω και τι αρχίδια έχω? Όχι ρε, ο Σαμπάνης γαμάει real. Ο Σαμπάνης δεν είναι virtual, σαν μερικούς διντίδες εδώ γύρω. Ονόματα δεν λέμε πάντα DJ Sab. Αχ, DJ Sab το παίρνεις από πίσω, ναι. Είσαι γκέι και γουστάρεις, πω, το παίρνεις, πω, γουστάρεις, το παίρνεις από το Σαμπάνη. Τέλος πάντων, αρκετά ασχοληθήκαμε με αυτό το μαλάκα. Είπαμε πλέον, έχουμε περάσει σε άλλη εποχή. Εποχή χωρίς DJ Sab, εποχή Σαμπάνη, κατάλαβες. Εποχή αληθινού ταλέντου, όπως πάντα. True πράγματα, όχι γκέιδες και μαλακίες και πλαστικάντζες. Τα κάνω όλα μέσα. Ως μάγας που είμαι. Σαμπάνης γαμάει πάντα. Γιατί τα κάνω όλα μέσα. Όλα τα ζουμιά. Εσείς είστε μαλάκες, δεν ξέρετε τίποτα. Άσχετοι. Και στάζουν τα ζουμιά μέσα στη σπαρίλα. Στα αρχίδια μου κιόλας. Σας γράφω όλους. Αυτό ξέρετε, τα είπαμε χθες. Είναι το καινούριο B-side. Από το καινούριο μου επερχόμενο, όπως το λέτε στις μαλάκες, EP. Που όπως ξέρετε θα κυκλοφορήσει μία μέρα μόλις πριν τη μαλακία του DJ Sab. Το Sab Life. Το γαμάτο μου EP είμαι classic, είμαι vintage. Που θα σπάσει ρεκόρ πωλήσεων νομίζω. Επίσης σκέφτηκα να συμπεριλάβω και ένα δωράκι έτσι για να σας καλοπιάσω. Μάλλον έτσι ως extra bonus τέτοιο, όπως το λένε. Αυτή τη μαλακία για να ψαρώσετε. Το EP μπορεί να έχει μέσα και ένα τρίτο τραγουδάκι. Έτσι άμα μου καβλώσει και ηχογραφήσω και το βάλω μέσα. Και επίσης θα έχει μέσα και ένα extra bonus ακόμα παραπάνω. Ένα δωρεάν χαρτόνι που θα σας εξασφαλίζει την είσοδό σας στο Rock Wave Festival 2011 για να με δείτε live μόνο μου. Πολύ καλά ακούσατε κυρίες και κύριοι. Μόνος μου. DJ Σαμπάνης live at Rock Wave 2011. Αυτά είναι live. Αυτές είναι εμφανίσεις. Και έτσι λοιπόν κυρίες και κύριοι, ήρθε η στιγμή που όλοι περιμένατε. Ήρθε η ώρα να γαμίσω την πουτάνα live στο ραδιόφωνο. Live να μ' ακούτε όλοι. Έτσι μπας και μάθετε καμιά φορά. Λοιπόν, πάω να βρω την κομμενίτσα από αυτές τις άπειρες που με περιμένουν απ' έξω εκεί στην πιάτσα του Σαμπάνη. Όλες οι φανατικές μου οπαδές, έτοιμες να τις γαμίσω πάντα. Ας μην χρονοτριβούμε, πάω. Εδώ είμαστε και πάλι, Σαμπάνης Radio. Ήρθαμε πίσω με τον κομμενάκι εδώ πέρα. Τι κάνεις μάνα μου? Έλα τώρα, τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε, θα σε καμνήσω. Αυτό τι είναι εδώ που έχεις βάλει? Τι είναι αυτό? Ο Σαμπάνης είμαι, ο ραδιοφωνικός παραγωγός, εδώ και 30 χρόνια, top number 1. Και γιατί το έχεις άρχισα τώρα, ακουγόμαστε? Έλα τώρα, πολλές ερωτήσεις κάνεις. Τότε
Τότε άντε sub.ne γιατί έχουμε και δουλειές μετά. Σαμπ. Όπως σε λένε, ξέρω εγώ. Τι όμως δεν εννοεί πουτάνα, είπα τι λέει σαμπ. Συγγνώμη κυρίες και κύριοι, είχαμε μια μικρό συμπλοκή εδώ πέρα με την πουτάνα. Δεν πειράζει όμως, μη χαλιέστε. Γκόμενες υπάρχουν πολλές για το σαμπάνι όπως ξέρουμε. Άπειρες με περιμένουν τώρα εδώ έξω σαν τις πουτάνες, σαν τις τρελές να πούμε. Λες και είναι σε πιάτσα. Όλες περιμένουν τον μπούτσο του σαμπάνι. Μη χαλιέστε, θα βρούμε, πάμε τώρα. Είμαστε και πάλι σαμπάνι στούντιο, κλασικά θα πέσει το live γαμίσει τώρα να το απολαύσετε όλοι. Θα μάθετε. Να σου πω τι ideas είναι αυτές. Τι live γαμίσεις και τέτοιο, τι είσαι εσύ. Τι είμαι εγώ. Εγώ είμαι ο σαμπάνις. Εγώ είμαι ο σαμπάνις. Τα αρχίσια θα μου πάρεις. Έλα σου πω, έχουμε και δουλειές όμως μετά κι εμείς, το ξέρεις αυτό. Κάτσε, τι δουλειές. Είναι εδώ πέρα ο σαμπάνις με την μπούτσα έτοιμος. Έτοιμο το live να μ' ακούσει ο κόσμος. Τι δουλειές. Άκου εκεί. Λοιπόν, Άντε τελείωνε. Θα τη βγάλεις καμιά ώρα έξω. βιάζεσαι πολύ. Δεν έχουμε και δουλειές μετά, έχουμε να πάμε κι αλλού. Με έχει πιάσει ο ρομαντισμός σήμερα, γι' αυτό περίμενε. Άντε να δούμε τι θα δούμε. Έλα, πάρε το κρασάκι σου. Δεν σου είπα ότι βιαζόμαστε, τι μαλακίες είναι αυτές που μου δίνεις. Έλα, πιάστα, με το έχω φτιάξει με τα πόδια. Όχι, θα με πρίξεις. Με τι? Με τι το Έλα, φτιάξεις. πιάστα το κρασάκι. Πήγαινε. Ας το διάλογο, άσε πουτάνα, διάλογο, πήγε πάντα μαλάκα από πάνω μου. Wow, δεν και να γαμίσεις. Σκάσε Περίμενε, έρχονται τώρα όλα μέσα. Δεν κάνουν τα χίσια. Τα κάνω όλα μέσα. Στάζουν τα δουλειά, τα κάνω όλα μέσα. Γουστάρες πουτάνα, Σε πέθανα πουτάνα. Καταλάβατε κυρίες και κύριοι. Έτσι γαμάει ο σαμπάνις, έτσι. Πάλι γαμάς πουτάνες. Εγώ δεν γαμάω πουτάνες, μαλάκα.